Έγινε τις προάλλες πριν λίγες ημέρες μια συζήτηση στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα με παρουσιαστή τον κύριο Τζον Δευτέριο. Ήταν καλεσμένος ο Πρωθυπουργός της Αλβανίας, ο κύριος Έντι Ράμα, και ο Πρωθυπουργός του Μαυροβουνίου. Δυστυχώς για τον κύριο Ράμα ο παρουσιαστής ψέλισε, όπως έλεγε, διάβασε λάθος το όνομά του. Ο Πρωθυπουργός του Μαυροβουνίου τον διόρθωσε πολύ ευγενικά. Βέβαια είχε μια άλλη διαφορετική άποψη, έναν άλλο ορισμό, έναν άλλο διαφορετικό τρόπο ο κύριος Ράμα, όπου έφερε σε αρκετά δύσκολη θέση τον κύριο Δευτέριο. Βέβαια ο άνθρωπος προσπάθησε να φανεί ψύχρεμος. Ας δούμε λίγο τι έγινε και θα το σχολιάσουμε. You're Greek, right? I am Greek. Yeah. That's why you misspell us. That's what you do. You don't know this, but I did the virtual No, I interview. know with- this because we are neighbors, so we know you very well. It's good to have you both. Who is the guy who made yesterday one of the best speeches I've ever heard? His name is Dr. Sultan Jabber. I don't know if you know him. Oh, really? I'm not sure who he You is. should, you should, yeah, but as a Greek, you should know him better because you always, I don't know how much more I can know you him always better. underestimate people Mr. because Prime you Minister. think that you have the monopoly of the philosophy and you are inheritance of Plato and Aristotle, but you are not. Ας δούμε βέβαια και πώς έτρεξε να το σχολιάσει ο υφυπουργός παρά τον πρωθυπουργό, ο κύριος Μαρινάκης. Καλούμε τον κύριο Ράμα την επόμενη φορά να είναι πολύ προσεκτικός στο τι λέει, γιατί στο τέλος της ημέρας προσβάλλει έναν ολόκληρο λαό και την ιστορία του. Και όπως και να το κάνει, η ιστορία δεν ξαναγράφεται και δεν αμφισβητείται. Λοιπόν, στο πρώτο βιντεάκι βλέπουμε ξεκάθαρα την αχαριστία ενός ανθρώπου, όπου πολλοί συμπατριώτες του πριν από αρκετές δεκαετίες ήρθαν στη χώρα μας κυνηγημένοι από το καθεστώς του Χότζα, του κομμουνισμού, και ο ίδιος δεν αναγνωρίζει το ότι βρήκαν αυτοί οι άνθρωποι ψωμί στη χώρα μας και δηλώνει αχάριστος ξεκάθαρα, διότι όποιος δεν είναι αχάριστος δεν θα λέει τέτοια πράγματα για τη διπλανή χώρα. Μας λέει και γείτονες. Πού είναι η γειτονίαση? Στο ότι καταστρέφει τις περιουσίες των Ελλήνων της Βορείου Υπήρου? Καταστρέφει τα σπίτια για να τα κάνει ξενοδοχεία? Ο άνθρωπος καταρχάς δεν είναι σοβαρός. Πρώτον. Δεύτερον, διορθώνει με άσεμνο και άτιμο τρόπο τον Ελληνοαμερικανό δημοσιογράφο για την προφορά του με το όνομά του. Δεν τον είπε ακριβώς Έντι Ράμα, τον είπε διαφορετικά. Και τι έγινε? Εκείνος δηλαδή μπορεί να λέει εύκολα όλα τα ελληνικά ονόματα και επίθετα? Μπορεί και όχι. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι βγαίνει το κόμπλεξ του και μας δηλώνει ότι ξεκάθαρα μας μισεί. Ωραία. Άλλο αυτό. Πάμε στο δεύτερο βιντεάκι. Είδαμε ξεκάθαρα τον κύριο Μαρινάκη, τον κύριο Παύλο Μαρινάκη, ότι μας έλεγε ότι ο Αλβανός Πρωθυπουργός είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν επιτρέπεται να μιλάει ξεκάθαρα κατά της χώρας μας και ότι ο ελληνικός λαός χαίρει σεβασμού. Όχι, δεν χαίρει σεβασμού. Συγκεκριμένα από τον συγκεκριμένο Πρωθυπουργό. Διότι όταν έχεις μια εξωτερική πολιτική όπου είσαι ο καρπόζιος πράκτορας παγκοσμίως και πανευρωπαϊκός φυσικά, τρως σφαγιάρες από την Αλβανία, τρως σφαγιάρες από τα Σκόπια, τρως σφαγιάρες από την Τουρκία, τρως σφαγιάρες από όλους τους γείτονες γύρω-γύρω. Μετά πώς θα σε σεβαστεί ο πρωθυπουργός μιας χώρας όπου γεωγραφικά είσαι γείτονάς του? Δεν γίνεται αυτό. Όταν η Νέα Δημοκρατία τα τελευταία 7 χρόνια ξεφτιλίζει παγκοσμίως τη χώρα μας, τι περιμένουν αυτοί οι άνθρωποι? Να μας σεβαστούνε? Όχι, δεν μας σεβαστούνε. Όταν η ίδια η Νέα Δημοκρατία έλεγε από τον καιρό που κυβερνούσε ο ΣΥΡΙΖΑ και ήταν στα τελευταία του ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση ότι θα καταψηφίσει την συμφωνία των Πρεσπών και μετά λέει ότι θα τη σεβαστεί, δεν γίνεται εξωτερική πολιτική με μία άσπρο, μία μαύρο. Δεν γίνεται εξωτερική πολιτική με άλλα λέω χτες, άλλα λέω αύριο. Ο σεβασμός έρχεται με το ότι δεν αφήνεις τίποτα να πέσει κάτω. Καταρχάς,
πώς θα σε σεβαστεί η Αλβανία όταν βλέπει ότι συνεχώς ό,τι και να πούνε, ό,τι και να μας βρίσουνε, μόνο τους χαμογελάνε οι δικοί μας και δεν τους απαντούνε διπλωματικά βέβαια. Ποια εικόνα της Ελλάδας όταν έρχεται π.χ. για παράδειγμα ο πρόεδρος της Τουρκίας και βλέπουμε έναν υπουργό του κ. Μητσοτάκη, του πρωθυπουργού μας, να σκύβει μπροστά του και να αποκλίνεται. Αυτά βλέπει ο πρωθυπουργός της Αλβανίας, των Σκοπίων και άλλων χωρών. Και ο ένας ρίχνει τη μία καρπαζιά μετά την άλλη στην Ελλάδα. Ωραία. Οπότε, όταν θα αρχίσουν οι ίδιοι να σέβονται πολιτικά τη χώρα μας και να μην την καταστρέφουνε, και κυρίως το όνομά της, όχι και κοινωνικά, κυρίως το όνομά της, τότε θα αρχίσουν και οι έξω να μας σέβονται. Αυτά που είπε ο κύριος Edi Rama, οκ, τα είπε, αλλά ξέρει πολύ καλά ο ίδιος ότι δεν θα υπάρχουν επιπτώσεις. Ωραία. Όταν, ξαναλέω, επαναλαμβάνω, ότι οι Έλληνες, οι δικοί μας, που ήταν εκεί εδώ και χιλιάδες χρόνια στη Βορρά Ήπειρο, ωραία, τους βρήκανε και οι Αλβανοί όταν πήγανε, δεν τους σέβεται όταν καταστρέφει τα σπίτια τους. Το ξαναλέω, όταν καταστρέφει τα σπίτια τους, και εδώ οι Αλβανοί περνάνε ζάχαρη, δεν τους πειράζει το ελληνικό κράτος, θα γίνονται συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια. Πάρα πολύ απλό. Ωραία. Όταν όμως σέβεσαι τη χώρα σου, σέβεσαι το όνομά σου ως Έλληνας πρωθυπουργός, τότε θα σε σεβαστούν και οι άλλοι. Καταρχάς, ένας άνθρωπος ο οποίος αφήνει τη χώρα του να τη βρίζουν οι άλλοι και είναι και πρωθυπουργός, δεν έχει αυτοσεβασμό ο ίδιος ο άνθρωπος. 7 χρόνια τώρα μας κορυδεύουνε, 7 χρόνια μας δουλεύουνε γαζί, 7 χρόνια υποκλίνονται στην Τουρκία, 7 χρόνια χαϊδεύουνε τα αυτιά της Αλβανίας, 7 χρόνια κάνουν πως δεν υπάρχει το βορειοϊπειρωτικό ζήτημα, 7 χρόνια κάθονται και χαζεύουν τις προκλήσεις των Τούρκων, 7 χρόνια κάθονται και κοιμούνται όρθιοι. Ωραία. Αν δεν μπορούν να πάνε σπίτια τους, να πάει κάποιος άλλος να κυβερνήσει. Είναι πολύ απλό. Αυτά. Βέβαια, αυτό φυσικά δεν θα περάσει, έτσι. Ωραία. Δεν θα περάσει. Πρέπει να ασχοληθούν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά αγαπάνε αυτόν τον τόπο. Αγαπάνε την Ελλάδα. Και αυτός σίγουρα δεν είναι ο Μητσοτάκης. Κλείνοντας, έχω να πω ότι αν δεν πενέψεις το σπίτι σου, την Ελλάδα μας δηλαδή, δεν θα σε σεβαστεί κανένας. Όχι η Αλβανία, όχι τα Σκόπια, όχι η Τουρκία. Θα μας φτύνουνε ακόμα και οι πέτρες.